Γεια σας φίλες και φίλοι. Συνεχίζουμε με τα θέματα 42 και 43. Θα ξεκινήσουμε με το λάθος θέμα. Είναι μία λάθος ερώτηση. Το θέμα 42 λοιπόν ρωτάει ποιος Έλληνας στιχουργός, άκυρο αυτό, έγραψε τη μουσική της ταινίας «Ζή» του Κώστα Γαβρά. Λοιπόν, οι στιχουργοί γράφουν στίχους. Τα λόγια. Τη μουσική τη γράφουν οι συνθέτες, οι μουσουργοί. Ο συνθέτης ή μουσουργός ή μελοποιός, αλλά στιχουργός γράφει στίχους, λόγια. Άρα η ερώτηση εδώ πέρα είναι λάθος. Τέλος πάντων, ας προχωρήσουμε εμείς να πούμε τη σωστή απάντηση. Αναφέρονται στη ταινία «Ζή». Βλέπετε, είναι το γράμμα Ζ του ελληνικού αλφαβήτου. Όμως ο Βασίλης Βασιλικός που έγραψε το μυθιστόρημα το οποίο έγινε ταινία, ήθελε να προφέρεται «ζή», σαν να λέμε «ζή», το ρήμα, είναι ζωντανός, «ζή». Γιατί έχει να κάνει με ένα κομμάτι της σύγχρονης ιστορίας μας, τη δολοφονία του Γρηγόρη Λαμπράκη. Το Γρηγόρη Λαμπράκη προσπάθησαν να τον δολοφονήσουν και έκανε 5 μέρες να πεθάνει. Σε αυτό το διάστημα φωνάζαν όλοι «Ζή». Στους τίτλους της ταινίας αναφέρεται κάθε ομοιότητα με αληθινά γεγονότα, με πρόσωπα ζωντανά ή νεκρά, είναι σκόπιμη. Η ταινία έγινε το 1969, όταν εδώ στην Ελλάδα είχαμε τη δικτατορία του Παπαδόπουλου. Είναι μια γαλλική παραγωγή, γαλλόφωνη ταινία, μιλούνε γαλλικά δηλαδή στην ταινία, αλλά χωρίς να το λέει, δείχνει καθαρά ότι αφορά την Ελλάδα και τη δολοφονία ενός βουλευτή, του Γρηγόρη Λαμπράκη, από το παρακράτος. Ο Γρηγόρης Λαμπράκης ήταν γιατρός, αθλητής και πολιτικός που δολοφονήθηκε από παρακρατικούς. Εδώ τον βλέπετε σε μια φωτογραφία που τρέχει στην πορεία ειρήνης. Είναι αυτός που θεσμοθέτησε την πορεία ειρήνης. Τότε ήταν μια πολύ δύσκολη εποχή με πυρηνικά, με εξοπλισμούς, με πολέμους και δημιούργησε την πορεία ειρήνης που την έχαμε μέχρι πρόσφατα από το Μαραθώνα στην Αθήνα. Το βράδυ της 22ης Μαΐου λοιπόν του 1963 ο Γρηγόρης Λαμπράκης ετοιμαζόταν να μιλήσει σε εκδήλωση που διοργάνωσε το κόμμα του στη Θεσσαλονίκη. Πριν ακόμα την εκδήλωση, όταν πήγαινε προς την αίθουσα, ένας παρακρατικός κατόρθωσε να το χτυπήσει στο κεφάλι με ρόπαλο. Τον τραυμάτισε, παρόλα αυτά ο Λαμπράκης συνέχισε, πήγε, έκανε την ομιλία του και γυρίζοντας στο ξενοδοχείο του, ένα τρίκυκλο, ένα αμάξι με 3 ρόδες που είχαν μια καρότσα από πίσω, πλησίασε και ένας από την καρότσα τον χτύπησε με σιδερένια ράβδο, με ένα σιδερένιο ρόπαλο στο κεφάλι και αυτό το χτύπημα τον έφερε σε κόμμα, τον πήγαν στο νοσοκομείο, έκανε 5 μέρες να πεθάνει, χαροπάλευε, ήταν ετοιμοθάνατο σε 5 μέρες και ο κόσμος φώναζε «Ζή». Έτσι πήρε το όνομά το βιβλίο, το μυθιστόρημα, αλλά και η ταινία. Στην ταινία πρωταγωνιστούν ο Ιβ Μοντάν στο ρόλο του Λαμπράκη και ο Ζαν Λουί Τρεντινιάν στο ρόλο του Σαρζετάκη και η Ειρήνη Παπά στο ρόλο της συζύγου του Λαμπράκη. Πήρε 2 Όσκαρ αυτή η ταινία, πολλές βραβεύσεις στο Φεστιβάλ Κανών και σε άλλα. Φυσικά το βιβλίο είναι του Βασίλη Βασιλικού και η σκηνοθεσία του Κώστα Γαβρά. Αυτός που βλέπετε στη φωτογραφία είναι ο Χρήστος Σαρζετάκης. Είναι ο ανακριτής της υπόθεσης και παρόλο που ήταν μέρος του συστήματος, ήταν δημόσιος λειτουργός και τις πιέσεις που δεχόταν να συγκαλύψει το έγκλημα της δολοφονίας του Λαμπράκη, ο Σαρζετάκης επέδειξε υψηλό αίσθημα ευθύνης και παραδειγματικό θάρρος και δεν συγκάλυψε το έγκλημα.
Φυσικά, επειδή καμία πράξη δεν μένει ατιμόρυτη, καμία καλή πράξη δεν μένει ατιμόρυτη, φυλακίστηκε, τιμωρήθηκε, βασανίστηκε χωρίς να δικαστεί. Τελικά με τη μεταπολίτευση έγινε πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είναι το ανώτερο αξίωμα που μπορεί να έχει κάποιος άνθρωπος στην Ελλάδα και άσκησε τα καθήκοντά του με εξαιρετική προσήλωση. Κι ας ήταν ταραχώδες περίοδος και εκεί το 1985 μέχρι το 1990. Πάμε στην ταινία και στη μουσική της τώρα. Είπαμε ότι η μουσική είναι του Μίκη Θεοδωράκη. Ο Μίκης Θεοδωράκης ήταν και αυτός αριστερός. Η δικτατορία τον είχε περιορίσει κατοίκον σε ένα απομακρυσμένο χωριό. Δεν μπορούσαν να έρθουν σε επαφή μαζί του. Δεν μπορούσαν να του δώσουν το σενάριο να το διαβάσει για να γράψει μουσική. Κάποια στιγμή η γυναίκα του σκηνοθέτη κατάφερε να το συναντήσει στο καφενείο του χωριού, του εξήγησε τι θέλουνε και επειδή δεν υπήρχε άλλη δυνατότητα, στα κρυφά, σε ένα πακέτο τσιγάρα, ο Μίκης Θεοδωράκης λέει ο Κώστας να πάρει από τη μουσική μου ό,τι θέλει. Δηλαδή του έδωσε το δικαίωμα να βάλει στην ταινία ό,τι μουσική του άρεσε από αυτή που είχε γράψει μέχρι εκείνη την ώρα ο Μίκης Θεοδωράκης. Έτσι έγινε η ηχογράφηση και επειδή είναι ταινία και δεν βάζουν αυτούσια τα κομμάτια, ο Γαβράς έκανε τη μουσική από την ανάποδη που λέει. Λέει συγκεκριμένα, έψαχνα να ντύσω μουσικά τη σκηνή της επίθεσης και πηγαίναμε μπρος πίσω το φιλμ της επίθεσης που χτυπάνε με το ρόπαλο το Γρηγόρη Λαμπράκη. Κατά τη διαδικασία αυτή και ενώ ακούγαμε από το τέλος τη μουσική, μου άρεσε. Δηλαδή τα κομμάτια της έντασης τα έβαλε στην αρχή και από το τέλος πήρε και έβαλε στην αρχή. Οπότε κάνανε αυτή τη διαδικασία και όταν ήρθε στη Γαλλία ο Μίκης Θεοδωράκης και είδε την ταινία και άκουσε τη μουσική, λέει «Ποιανού είναι αυτή η μουσική?» Και του λέει «Δική σου είναι, Μίκη μου, απλά βάλαμε τα κομμάτια λίγο μπρος πίσω, από την ανάποδη». Αυτή η περιπέτεια λοιπόν είναι η μουσική επένδυση της ταινίας «Ζ» του Κώστα Γαβρά σε μουσική Μίκη Θεοδωράκη. Έχουμε λοιπόν το Β, είναι η σωστή απάντηση, αυτός που όχι ο στιχουργός, ο μουσικός συνθέτης που έγραψε τη μουσική της ταινίας «Ζ» του Κώστα Γαβρά είναι ο Μίκης Θεοδωράκης. Και επειδή η επανάληψη, όπως έχουμε πει, είναι η μητέρα κάθε μάθησης, επανάληψης μη τυρπάσης μαθήσεως, και επειδή σας βάζουν πολύ για το Μίκη Θεοδωράκη, έχουμε και άλλες 2 ερωτήσεις για το Μίκη Θεοδωράκη, ας τις δούμε για να μην μπερδεύεστε. Λοιπόν, ήταν το θέμα 35 που το έχουμε δει, θα σας βάλω και το link κάπου εδώ πέρα, αν θέλετε να το ξαναδείτε. Αυτό το θέμα λοιπόν έχει 4 ερωτήσεις και στην πρώτη ρωτάει ο γνωστός Έλληνας μουσικοσυνθέτης Μίκης Θεοδωράκης μελοποίησε ποίηση του Γιάννη Ρίτσου. Ο Μίκης Θεοδωράκης έχει μελοποιήσει την ποίηση του Γιάννη Ρίτσου. Αλλά και στο θέμα 39 σας ρωτάει ποιος μεγάλος Έλληνας μουσικοσυνθέτης μελοποίησε το άξιον εστί του Οδυσσέα Ελίτη. Θα σας βάλω και το link αυτού του θέματος. Είναι ο Μίκης Θεοδωράκης. Και ας περάσουμε στο τελευταίο θέμα για σήμερα, στο θέμα 43, που σας ρωτάει ποιο από τα παρακάτω είδη μουσικής διέπρευσε ο Μάρκος Βαμβακάρης. Ο Μάρκος Βαμβακάρης που βλέπετε στη φωτογραφία, ένας αγαπημένος συνθέτης, υπηρέτησε το ρεμπέτικο τραγούδι και διέπρεψε σε αυτό. Έχουμε 2 μεγάλους ρεμπέτες, 2 μεγάλες σχολές, του Τσιτσάνη και του Βαμβακάρη. Αυτός εδώ είναι ο Βαμβακάρης. Αυτά για σήμερα. Στο επόμενο επεισόδιο θα συνεχίσουμε με το σύγχρονο πολιτισμό της Ελλάδας και τον ελληνικό κινηματογράφο. Τα βίντεο βέβαια είναι ελεύθερα και δωρεάν στο διαδίκτυο. Μπορείτε να τα κοινοποιήσετε σε όποιον ενδιαφέρεται. Κάντε εγγραφή στο κανάλι και μείνετε συντονισμένοι. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε και σας εύχομαι καλή επιτυχία στις εξετάσεις σας.